Καλημέρα, βρισκόμαστε στη Δράμα, στο Καλαμπάκι, στο Motoring Club. Καλημέρα Ιορδάνη. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Τίποτα. Ευχαριστώ και εγώ. Να είσαι καλά. Ο Ιορδάνης είναι από τους πρώτους που ξεκίνησαν motoring και που έφεραν ουσιαστικά το motoring στην Ελλάδα. Οι πρώτοι αγώνες motoring έγιναν στον χώρο του, όπως και στο πρώτο σεμινάριο νομίζω με τον Φίλιπ Μογκές. Ναι. Το 2010 νομίζω. Νομίζω ναι. Οκ. Θέλω να μας πεις μερικά πράγματα για σένα. Πώς χρονών είσαι, πώς ξεκίνησες, από πού. Και χρονών. Και το χρονών. 38 στα 39 είμαι ετών. Ξεκίνησα τελείως χομπίστικα. Το είδα ξαφνικά μια μέρα. Βασικά η όθηση μου την έκανε οικογενειακό πρόσωπο, ο γαμπρός μου, ο οποίος είχε το πάθος με τα σκυλιά, πήγαινε σε κάποια κλαμπ στο Βέλγιο. Εσύ γεννήθηκες σε Ελλάδα? Όχι, γεννήθηκα Βέλγιο, εκεί μεγάλωσα. Μέχρι τι ηλικία? Μέχρι τα 17-18. Και Ελλάδα ήρθα στην ουσία για στρατιωτικές υπηρεσίες. Στα 18 ας το πούμε. Αλλά πριν δεν είχε σχέση με σκύλους, πριν το στρατό στο Βέλγιο? Πριν τελείως χομπίστηκα, δηλαδή το πρώτο σκυλί το είχε ένα τερβίρενο Κώστας, ο Χέρμης, το οποίο ήταν του σπιτιού, παίζαμε, δηλαδή το θυμάμαι ακόμα και 4-5 χρονών που ήμουνα, που κάθε φορά πηγαίναμε σε ένα πάρκο, έτρεχα, με έριχνε, σηκωνόμουν. Η πρώτη επαφή ο Κώστας ουσιαστικά σε... Ο Κώστας με προώθησε, με παρότρινε... Ναι, να ασχοληθείς, ναι. Να ασχοληθείς με τα σκυλιά. Ο πρώτος σκύλος, γενικά? Πρώτος σκύλος μου ήταν ο Πάκο. Το πρώτο σκύλο που είχες γενικά? Ναι. Μαλινόα? 1998, ναι. Στο Βέλγιο ή στην Ελλάδα? Στο Βέλγιο. Θυμάμαι είχα πάει να δουλέψω καλοκαίρι, δούλευα σε εστιατόριο και το πρώτο μου μεροκάματο είχα πάρει 10.000 βελγικά φράγκα, ήμουνα το 98, πόσο ήμουνα, 20, ναι. Και τον πρώτο μου μισθό, δηλαδή με το που πήρα τα λεφτά ήμουν στη χαρά και έφυγα κατευθείαν στον εκτροφέα να πάρω το σκύλο. Από πού ήταν ο Πάκο? Από βόρειο Βέλγιο, περιοχή... Έχει κάποιο όνομα εκτροφείο? Δεν το θυμάμαι. Θυμάσαι το εκτροφείο? Ναι, γιατί οι γραμμές ήταν NVBK, είχαν δικά τους pedigree αυτοί. Κοντά στην περιοχή του Χόμποκεν ήταν. Εκεί κοντά. Κοντά στο Αλόστ, στο Άλστ. Άλστ, οκ. Οπότε ουσιαστικά εσύ η πρώτη σου επαφή με σκύλους και το σπορ ήταν στο Βέλγιο. Ναι. Κατευθείαν ασχολήθηκες με το motoring? Όχι. Πρώτη επαφή σαν αθλητικό κομμάτι του σκύλου ήταν το παλιό το Rings, το οποίο τώρα δεν παίζεται στο Βέλγιο, το Kennel λεγότανε. Σε μια το οποίο τι πρόγραμμα ήταν, ας το πούμε? Ήταν πάλι με ολόσωμη στολή, τα δαγκώμα ήταν κάπως συγκεκριμένα, τύπου NVBK, αλλά σε άλλα σημεία. Είχε άλλες ασκήσεις διαφορετικές. Τώρα από όσο θυμάμαι έτσι γρήγορα μια σκέψη ήταν, θυμάμαι ότι ο χειριστής παράδειγμα είχε κάτι στο δεξί του χέρι αντίθετα από τη μεριά του σκύλου και περπατούσε. Το απόρτ εκεί ήταν εφόσον περπατούσε, άνοιγε το χέρι για να πέσει το χαμένο αντικείμενο το υποτίθεται και έπρεπε ο σκύλος να μπει σε γρήγορση χωρίς καμία εντολή, να πάει να το πάρει και να τον σταματήσει τον κυνηγό. Αυτή η άσκηση υπάρχει και στο KMPV. Δηλαδή παίρνουν τα κλειδιά υποτίθεται και πρέπει να τα πάρει. Μπράβο, εκεί έχουν το κλειδί, αυτοί είχαν ένα σαν πορτοφολάκι. Ναι. Ωραία. Κάτι δικό τους. Και από το Kennel στο motoring πώς έγινε βλέποντας το Kennel, μετά τα άτομα... Το Βέλγιο ήταν πολύ θεωρία, δηλαδή όλη αυτή τη θεωρία την έκατσα, την έβαλα σε ένα τετράδιο, τις ασκήσεις, γιατί κάνει αυτό, κατόπιν ερωτήσεις, απαντήσεις όσο μπορούσαν να μου διδάξουν τέλος πάντων αυτοί οι άνθρωποι. Εσύ στο Βέλγιο, σε διακόπτω τώρα, ξεκίνησες σε κάποιο συγκεκριμένο κλαμπ, γύρισες διάφορα κλαμπ, πώς... Ξεκίνησα, ναι, από κάπου, από το Greenbergen, μαζί με τους δύο παππούδες, τον Jean-Marie και τον Marcel. Η ομάδα τους μετά ακολουθούσε, ήταν και ο Αλέν, ο Μορένο. Μετά επισκέπτηκα και άλλα κλαμπ, γνώρισα και άλλους ανθρώπους. Αυτό μέσα σε τι βάθος χρόνο έγινε? Δεν ήταν συνεχές, γιατί την περίοδο που ήμουν πιο μικρός δεν μπορούσα να πάρω τεχνικά πράγματα, απλά ήμουν επισκέπτης. Για να καταλάβω, χρονολογικά ας το πούμε, εσύ γυρνάς πριν να έρθεις στην Ελλάδα για το στρατιωτικό σου, είχες πάρει τον Πάκο ή όχι ακόμα? Όχι ακόμα.
Μετά τον πήρα. Μετά. Οπότε ουσιαστικά ολοκλήρωσε το στρατιωτικό στην Ελλάδα και γύρισε στο Βέλγιο. Και γύρισα Βέλγιο, αλλά δεν γύρισα για να ζήσω. Πηγαίνω ερχόμουν εκείνη την περίοδο. Okay. Γιατί δεν ήξερα ακόμα τι θα κάνω με τη σχολή μου. Okay. Τότε δεν είχες ακόμα. Όχι τη σχολή των σκύλων, τη σχολή ηλεκτρομηχανολόγου. Α, με τη σχολή το πανεπιστήμιο. Ναι, ναι. Οπότε εσύ μέχρι τότε δεν ασχολιώσουν επαγγελματικά με τους σκύλους. Όχι, όχι, καθόλου. Δεν το οπότε πήγαινε ερχόσουν ένα Βέλγιο. Μέχρι τι ηλικία πήγαινε ερχόσουν? Μέχρι τα 23. Παράλληλα, και παράλληλα πήγαινε σε κάποια κλαμπ εκεί. Ναι. Χωρίς σκύλο. Χωρίς σκύλο, ναι. Okay. Μετά το 98, αφού του πήρα το σκύλο, ναι, πήγαινα σε κάποιο κλαμπ. Μετά ήρθε και ένας Βέλγος, αυτός ο Αλέν, εδώ Ελλάδα, με προοπτική να μείνει μαζί μου, να κάνουμε κάτι μαζί. Ήρθε Ελλάδα. Ναι. Έκατσε νομίζω γύρω στους 3 μήνες και δεν κόλλησε η κατάσταση λόγω, όχι το κλίμα, δεν μπόρεσε να δραστηριοποιηθεί επαγγελματικά ο ίδιος. Ασχολιόταν με σκύλους ο ίδιος? Ναι, ναι. Με εκπαίδευση σκύλων. Εκπαίδευση, ξεκινούσε τότε, είχε το εκτροφείο του, όπως και μια θηλυκιά την πήραμε από αυτόν. Και πώς αποφάσισες από το... Στο Βέλγιο ουσιαστικά μετά το πήγαινε έλα. Κάθεσαι κάποιο καιρό συστηματικά πριν γυρίσεις μόνιμα Ελλάδα? Ήταν με στάσεις. Δηλαδή ένα μήνα γυρίζω Ελλάδα. Το επόμενη χρονιά 2 μήνες γυρίζω Ελλάδα. Ήταν έτσι, με στάσεις ήταν. Okay. Και πότε αποφάσισες να έρθεις Ελλάδα να μείνεις μόνιμα? Έμενα ούτως ή άλλως εδώ. Okay. Απλά πήγαινες ουσιαστικά για λίγο χρονικό διάστημα. Πήγαινες για το σπορ μόνο ή και για άλλες δουλειές? Και για άλλες. δουλειές. Okay. Εσείς από εδώ, από το Καλαμπάκι? Καλαμπάκι. Γέννημα Θρέμα από εδώ. Γέννημα Θρέμα. Οπότε και έτσι επέλεξες να φτιάξεις το εκπαιδευτήριο σε αυτή την περιοχή? Ναι. Okay. Και το εκπαιδευτήριο πότε ξεκίνησε εδώ και το κλαμπ ουσιαστικά? Εδώ σε αυτή την τοποθεσία ξεκίνησα στο σπίτι, στην αυλή του σπιτιού, μετά πήγα σε... χρονολογία περίπου? Τώρα τα έτη δεν τα θυμάμαι ακριβώς. Τελείως χομπίστηκα, δεν ξεκίνησα επαγγελματικά. Εγώ, ο Κώστας, τα σκυλιά μας, μεταξύ μας. Τα ετοιμάσαμε. Ο Κώστας να πούμε ότι είναι, μαζί με τον Ιορδάνη ξεκίνησαν το modeling στην Ελλάδα. Με ποιο σκύλο ξεκίνησε ο Κώστας? Με το Ρόκι. Με το Ρόκι. Ένας από τα αρκετά γνωστά Μαλινόα στην Ελλάδα. Ο Ρόκι ο πιο ενεργός, γιατί πριν το Ρόκι ήταν η Μπέλ. Μαλινόα ή Μαλινόα. Γραμμών? Γραμμών Κένελ. Από εκεί. Okay. Οι γραμμές μετά, η Μποσκάλ και τα λοιπά ήρθαν αργότερα. Ναι. Okay. Οπότε εσύ φτιάχνεις το εκπαιδευτήριο εδώ περίπου? Το 2007 ξεκίνησα εδώ. Στο Καλαμπάκι. Στις πρώτες εργασίες, ναι. Okay. Είχα τη δυνατότητα να μπορώ να επισκέπτομαι, εφόσον τους είχα γνωρίσει, διάφορους εκπαιδευτές με διάφορα στυλ. Και πήγαινα, δηλαδή είχα εβδομαδιαίο πρόγραμμα. Δευτέρα πήγαινα στον τάδε, Τρίτη σε έναν άλλον, την Πέμπτη σε έναν άλλον. Εκεί δουλεύες τι? Εκεί, ναι. Monitoring και NVBK που το κοίταζα, παρακολουθούσα. Ναι. Να δω τι κάνει, πώς το κάνει, γιατί έτσι, γιατί αλλιώς. Οι Βέλγοι βέβαια, αν δεν σε γνωρίζουν καλά, να σε έχουν δει ότι μπορείς ικανός να βάλεις μια φόρμα να δουλέψεις, δεν σε βάζουν μέσα στο τοπίο τους, στο στίβο τους. Είναι λίγο κλειστή, τότε τουλάχιστον ήταν πιο κλειστή. Ακόμα δηλαδή και το να κάνεις μια ερώτηση, να πάρεις μια απάντηση, να μάθεις κάτι, δεν ήταν εύκολο. Το θυμάμαι, δηλαδή ήμουνα με ένα τετράδιο μολύβι και σημείωνα. Έκανα σκίτσα, ο σκύλος εδώ, ερεθιστής, γραμμή, χρησιμοποίησε αυτό. Ναι. Σε φάση που τα έπαιρνα μετά στο σπίτι και καθόμουν να λέω, ναι. Και τα έβαλα σε εφαρμογή όταν ήρθα Ελλάδα μαζί με τον Κώστα. Κάνοντας πολλά λάθη, γιατί άμα δεν κάνεις λάθη δεν θα μάθεις. Προφανώς. Οπότε ουσιαστικά όταν έγινε η απόσχεση του modeling με το Ρόκι και εσύ είχες ξεκινήσει το modeling πριν γίνει ο διαχωρισμός. Ο Ρόκι ήταν ένας από τους ιδρυτές, μαζί με και άλλους κοιναγωγούς, Βέλγιο, Γαλλία. Είναι μια συνεργασία, όπως το ξέρω και την ιστορία από αυτούς. Ήταν εκπαιδευτές από 2 Γάλλοι, κάποιοι Βέλγοι και κάναν μια μίξη γιατί θέλανε, από όσο θυμάμαι και το συζητούσαν τότε, ring παίζανε μόνο Βέλγιο, Γαλλία και Ολλανδία. Η Γερμανία είχε το ύπο
και άλλες χώρες θέλανε να μπουν, και άλλοι εκπαιδευτές θέλανε να κάνουν ring, έπρεπε να μετακινούνται, δεν είχε κάτι ομαδοποιημένο να μπουν και άλλες χώρες, φυλές. Και έτσι ιδρύσαν το Mondiorring. Και πήραν ασκήσεις λίγο από εδώ, λίγο από εκεί και το μιξάραν. Στην ουσία ένα κοκτέιλ. Και μετά ουσιαστικά. Με καλό αποτέλεσμα. Ναι. Και μετά σε ποια φάση ήταν η ρήξη που τα σπάσανε και χώριστηκε? Ναι, έχει ρήξη. Όπως και πολλά πράγματα, όταν πάει να γίνει κάτι ομαδικό και σίγουρα κάποιοι θα εκμεταλλευτούν, κάποιοι θα θέλουν να πάνε κατά γράμμα, να το πάνε σωστά, να γίνει τυπικά, ας το πούμε. Τυπικά. Εντάξει, τότε, γιατί πίσω από όλο αυτό το άθλημα, σίγουρα είναι ένα άθλημα, αλλά και από πίσω υπάρχει μια πολιτική, φυσιολογικότατη, υπάρχει ένα κέρδος, υπάρχει πάντα. Ναι. Κάποιος βγαίνει πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Υπάρχει ένα πολιτικό κομμάτι πάνω σε μια ομοσπονδία, ιδρύθηκε η ομοσπονδία, κάποιοι την εκμεταλλευτήκανε, κάποιοι θέλαν να πάνε τυπικά. Από όσο θυμάμαι, γιατί λόγω του ότι έμενα Ελλάδα, δεν είχα τη συχνή επαφή μου στις πρώτες συνελεύσεις τους με τους πρώτους συναθλητές, γιατί αυτοί μεταξύ τους είναι πιο κοντά, Γερμανία, Βέλγιο και χώρες. Δεν είχα τη δυνατότητα να πηγαίνω να παρακολουθώ τα νέα, τις ειδήσεις, τέλος πάντων την εξέλιξη του Mondiorring. Τα μάθαινα αφότου πήγαινα μια φορά το χρόνο σε αγώνα. Ναι. Και αυτός ο αγώνας δεν ήταν τοπικού χαρακτήρα, ήταν ο παγκόσμιος, που μπορούσα να τους δω όλους, να τους χαιρετήσω, να δω τα νέα, και κάθε φορά που πήγαινα έμενα έκπληκτος. Δηλαδή λέω, άμα ο τάδε με τον τάδε δεν πολύ μιλάνε, άλλαξε αυτή η άσκηση, ο έτσι, ο αλλιώς, δηλαδή τα μπερδέματα τα βλέπα εκεί. Εντάξει, λογικό να γίνονται μπερδέματα, να ξεδιαλύνει η κατάσταση. Εντάξει, η εξέλιξη ήταν ότι σε κάποια χρονιά, νομίζω για 1 ή 2 χρόνια χωρίστηκε. Κάνανε μια νέα ομοσπονδία, η μεν ομάδα, τώρα δεν θυμάμαι ονόματα ακριβώς, και έμεινε η παλιά. Ήταν η παλιά και η νέα, το οποίο αυτή τη στιγμή δουλεύει η νέα. SMCU. Η SMCU, ναι. Τώρα, πάνω σε αυτούς, στο Βέλγιο που πήγαινα, τα ονόματα, ας πούμε, που πήγα ως επίσκεψη, δεν θα τους πάρουμε τη σειρά. Θυμάμαι τον Αλφρέντο, ο Περσικέτη ο Αλφρέντο, ο οποίος μου κάνει την πρώτη μου στολή. Βροντόφωνος, γορίλας μεν, ωραίος άνθρωπος. Όχι, ο Αλφρέντο αθλείται NVBK. Ο οποίος μου έδωσε, ακόμα τότε που είχαμε τα βίντεο, κασέτες του μου είχε δώσει, για να δω πως στείνουμε ένα κουτάβι σε κασέτα. Δεν δούλεψα με τον Αλφρέντο, μόνο σε τερέν τον είδα να δουλεύει τον ίδιο. Ωραίος τύπος, σταθερά βήματα, όπως και τώρα και συνεχίζει, έχω χρόνια να τον δω. Εκεί είχα αρκετή βοήθεια, ας πούμε, έστω και σε μια βιντεοκασέτα που συζητούσαν. Ασχολήθηκε το θέμα μαζί σου να σου δείξει. Δεν ασχολήθηκε, μου λέει πάρε αυτό το υλικό και δες το. Ναι, με βοήθησε. Μετά πήγα στον Πέτσκο, Χριστιαν Πέτσκοβιτς, ο οποίος και αυτός κατασκευάζει φόρμες. Εκείνη την περίοδο έψαχνα κατασκευαστές, υπήρχαν πολλοί. Πολλοί κατά το Βέλγιο, το οποίο προς τα έξω δεν ήταν οι μεν γνωστοί που πρωτογνωρίσαμε. Πρωτογνώρισαν, ας πούμε, και οι υπόλοιποι τα ονόματα. Ο Πέτσκο επίσης αρκετά φιλόξενος, δούλεψα με τον Πέτσκο. Εσύ εκεί δουλεύεις και φόρμα? Ναι, στον Πέτσκο δούλεψα φόρμα, εκεί στο κλαμπ το δικό του πέρασα τις εξετάσεις ερεθιστών. Μου βγάλε τα σκυλιά του. Έτος, θυμάσαι καθόλου? Εξετάσεις ερεθιστών 2007, ναι. 6 με 7 εκείνη τη χρονιά ήταν. Τώρα θυμήθηκα που είχα τραυματιστεί, κατά λάθος βέβαια, και την επόμενη μέρα, την παραεπόμενη έδινα εξετάσεις. Δύσκολο κομμάτι. Τέλος πάντων τους έδωσα. Όλα πήγαν εντάξει. Οπότε έχεις και το δίπλωμα του ερεθιστή του βοηθού καθηκόντων, να το πούμε, το πήρες το 2007. Ακριβώς. 10 χρόνια πριν περίπου. 10 χρόνια πριν, ναι. Ο Πέτσκο, ο Αλφρέντο, ο Αλέν Ντε Ρίντερ,
Ήταν αυτός που είχε έρθει η Ελλάδα μαζί μου το 98, που είχα τον Μπάκο Κουτάβη, που το δουλέψαμε μαζί. Με τους άλλους κυρίους που τώρα αυτή τη στιγμή δουλεύουν σε ένα κλαμπ, έχουν αλλάξει άθλημα, ο Μαρσέλ και ο Ζω Μαρί, δεν δούλεψα μαζί τους με φόρμα. Αυτή ήταν περισσότερο στη θεωρία. Ναι. Δηλαδή ήμουν εκεί, στήσιμο αυτιό, καθόμουν στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου, πιτσιρικάς, σαν ο χιός, και άκουγα εκείνο το σκυλί έτσι, όχι ο άλλος, και συζητήσεις και μαλώνανε και κάνανε και ράνανε και τα σκυλιά πίσω γαυγίζανε και εγώ ήμουν στη μέση και έλεγα μπρος πίσω. Ναι. Ήταν ωραίες φάσεις, τις θυμάμαι. Αυτοί ήταν οι άνθρωποι έτσι. Και ο Ρόκι που τον γνώρισα πιο μετά γιατί άκουγα. Έψαξα τηλέφωνο, πήρα τηλέφωνο, πήγα σε ένα δύσκολο μέρος στο Ναμείο. Εκείνος πάλι είχε άλλη συνταγή, ωραία. Μου άρεσε, δυνατός παίχτης, πολύ δυνατός, και στο σύνολο το συμπέρασμα είναι ότι με αυτούς τους ανθρώπους είδα πράγματα, διάφορες ιδέες, διάφορα μυαλά, άλλα σκυλιά. Και έτσι ας πούμε κατέληξες σε ένα γενικό σύστημα. Το ωραίο ήταν ότι μίξαρα πράγματα. Πήρα από τον καθένα όσο μπόρεσα να πάρω. Σίγουρα αν θα έμενα ακόμα στο Βέλγιο θα είχα άλλη εξέλιξη. Εντάξει, το ότι ήρθα Ελλάδα έμεινε λίγο πίσω η κατάσταση. Ήταν δύσκολα στην αρχή όταν ήρθα. Προσπάθησα να πλησιάσω ανθρώπους που ήταν στο χώρο πολλά χρόνια πριν. Στο ύπο φαντάζομαι. Ή γενικότερα εκπαιδευτές. Ναι, στο ύπο. Ήταν γενικότερα εκπαιδευτές. Δεν ήξεραν καν ύπο τότε. Απλά ήταν χρόνια τα παλιά ονόματα που τα γνωρίζουμε όλοι βασικά. Εντάξει, οι άνθρωποι όταν δεν σε ξέρουν σίγουρα δεν θα έχεις και την αντιμετώπιση την ανάλογη. Και την αποδοχή. Ναι, και την αποδοχή. Τώρα σου λέει εντάξει, να έρθει ξαφνικά μια μέρα, ναι. Εντάξει, με την εξέλιξη σιγά σιγά. Οπότε ουσιαστικά όταν ξεκίνησες εδώ έχεις και μια δυσκολία λόγω του ότι δεν είχες άτομα να δουλέψεις. Ναι, γιατί ήταν νεοφερμένο. Ναι. Έρχομαι με 2 σκυλιά μαζί με τον Κώστα και μια φόρμα στην πλάτη. Εσύ με τον Κώστα πώς ήρθατε μαζί παράλληλα ήρθατε Ελλάδα? Ναι. Μαζί αποφασίσατε να γυρίσετε πίσω? Ναι. Okay. Τώρα εδώ η ιστορία πάει αλλού. Οικογενειακώς οι γονείς μου είχαν έρθει πιο νωρίς. Εγώ δεν μπορούσα να ακολουθήσω λόγω ελληνικής γλώσσας σχολείο. Γύρισα πίσω στο Βέλγιο να τελειώσω το σχολείο. Εσύ μιλάγες γαλλικά μέχρι... Η μητρική σου γλώσσα ποια είναι? Γαλλική περισσότερο. Έλα, ναι. Γαλλική, μετά ναι. Από την τριβή άρχισε να το μιλάς. Ναι. Τετάρτη και Σάββατο πηγαίναμε ελληνικό σχολείο για να μάθουμε τη γλώσσα. Και με ο Χέλμ ουσιαστικά είχατε οικογενειακό δεσμό και πώς? Ναι, είναι ο γαμπρός μου. Ο γαμπρός. Ναι. Αυτός που ξεκίνησε, το μικρόβιο αυτός μου το βάλε. Ναι. Οπότε γυρνάς Ελλάδα, ξεκινάς σιγά σιγά τον Μπάκο. Ξεκινάω τον Μπάκο Κουτάβη. Ο πρώτος αγώνας. Ο πρώτος μου αγώνας δεν ήταν με τον Μπάκο, όχι. Ο Μπάκο πρόλαβε να τρέξει. Δες τι συνέβη τώρα, λόγω μικρής μου ηλικίας δεν ήθελα καν να μείνω Ελλάδα. Δεν ήθελα. Κάτι δεν μου καθόταν, ωραία, ζέστη, θάλασσα, καλά περνάμε. Αλλά ήθελα να γυρίσω πίσω, να πάω ξανά πάνω. Τον Μπάκο τον δουλέψαμε, τον στήσαμε. Εκεί γίνανε, θα ξαναέρθω στα λάθη, στα έτσι, όχι κάνει έτσι, ξανά τετράδιο, ξέρεις, όχι έτσι θα το κάνουμε, όχι αλλιώς, όχι δεν δάγκωσε καλά, ναι μάσησε έτσι. Δηλαδή εκεί ήταν το πείραμα που έπρεπε να πούμε θα κάνουμε νβεμπεκά ή θα κάνουμε ομόφθηνο, ναι, δηλαδή αποφασίστε, τι ασκήσεις θα κάνουμε, και τα έκανα τουρλού. Με τον Μπάκο δεν έπαιξα αγώνα, τον στήσαμε μέχρι ένα καλό βαθμό μαζί με την Μπέλ. Μετά για κάποιο λόγο εγώ ήθελα να φύγω εκτός, στην ουσία τα σταμάτησα. Έξω από το σπορ εννοείς? Ήθελα να φύγω, όχι έξω από το σπορ, ήθελα να φύγω από την περιοχή, από εδώ από τη Δράμα. Ναι. Και τα σταμάτησα. Ξαφνικά μια μέρα σαν πετσιρικάς λες κλείνω την πόρτα, θέλω να κάνω κάτι άλλο. Εκεί λίγο μπήκαμε σε μια ρήξη, γιατί αφιερώναμε χρόνο. Ο Κώστας τώρα δεν πήγαινε στη δουλειά, κάναμε σκυλιά. Εγώ ήμουνα λίγο πιο μικρός, με τις ορμόνες.
Και τα ξαναπιάσαμε λίγο πιο μετά, αλλά ήταν αργά. Ναι. Βάζουμε τη γένα του Πάκο μαζί με την Κιμ. Η Κιμ ήταν οι γραμμές του Μποσκάι που είχαμε πάρει από τον Αλέν. Ωραία θηλυκιά με ορμόνες αντρικές. Αρσενικού, ναι. Και εκεί βγήκε η πρώτη παρτίδα που έχω το Flex, το Rocky που έχει ο Κώστας, ξέρω εγώ. Ωραία σκυλιά βγήκανε. Μετανιώσαμε που δεν ξανακάναμε επανάληψη τη γένα. Και εκεί πάνω δουλέψαμε πιο σοβαρό όταν ξανά. Με το Rocky και το Flex ουσιαστικά. Και το Rocky, ναι. Και εκεί μπήκαμε στους αγώνες. Οπότε ουσιαστικά ο πρώτος αγωνιστικός σκύλος ήταν ο Flex. Ο οποίος ξεκίνησε και έτρεξε από την κατηγορία 1, ξεκίνησε να τρέχει παγκόσμια ή μεγαλύτερος. Ξεκίνησε πρώτος του αγώνας. Μάλλον ο πρώτος αγώνας με το σκύλο πότε ήτανε? 18 μηνών ήταν τότε ο Flex. Με βάση τη γέννησή του 2004. Κοντά στα 2005-2006 ήταν ο πρώτος αγώνας. Ναι. Ο οποίος ήταν εξωτερικό, φαντάζομαι. Ναι, Βέλγιο αναγκαστικά. Στο παγκόσμιο κατευθείαν? Όχι. Σε τοπικό. Πήγα σε τοπικό που έπαιξα σε Σαββατοκύριακο. Δηλαδή Σαββάτο έπαιξα εδώ, Κυριακή έπαιξα σε. 2 αγώνες. Ναι, 2 αγώνες. Πώς πήγες, θυμάσαι? Ωραία εμπειρία ήταν. Κατάλαβα. Γιατί είναι ότι τα σκυλιά ετοιμάστηκαν στην Ελλάδα, ναι, με γνώσεις εξωτερικού. Ναι. Και θες να τεστάρεις, να δεις που είσαι. Πάω στο εξωτερικό, τα πόδια τρέμανε. Και θυμάμαι του Κώστα ο σκύλος είχε τραυματιστεί τότε στο καράβι, το ταξίδι, δεν μπορούσε να παίξει. Ήταν με χάπια. Και καταλήγω να εκπροσωπήσω την ομάδα τη μικρή μόνος μου. Και λέω στον Κώστα, άσελο δεν παίζω. Είχε πολύ κόσμο στο κλαμπ. 12-15 σκυλιά ήτανε. Με τα χαμόγελα όλοι. Θυμάσαι ποιο κλαμπ? Στο Ρόκι, στον Αμύρο, ναι. Το πρώτος μου αγώνας εκεί ήταν. Και κόλλησα. Λέω δεν παίζω. Λέω Κώστας, θα παίξεις τόσα χιλιόμετρα? Και τελικά έπαιξα. Και πήγα στην κατηγορία 1, έτσι. Πολύ δυνατά πήγα. Πήρα την πρώτη θέση. Και δεν το πίστευα. Λέω τώρα τι έκανα, λέω. Πήγα εκεί, ετοίμασα το σκύλο, ήρθα να παίξω με αντιπάλους αυτούς οι οποίοι είναι, ξέρεις. Ναι, σαν δάσκαλοι, ας το πούμε. Ναι, και εκεί ήταν που πέσανε, ξέρω εγώ, τα χαμόγελα ολονών. Ο ίδιος μου τα είχα παίξει. Λέω δεν είναι δυνατόν να έρθω στο Βέλγιο πρώτη φορά με ένα σκύλο και να πάρω πρώτη θέση. Οι άλλοι πώς αντιμετώπισαν Ήταν φυσιολογική αντιμετώπιση τους. Δηλαδή μετά από τόσα χρόνια που το σκέφτομαι, σου λέει τώρα ένας νέος που ήρθε από την Ελλάδα. Δεν ξέρανε ότι εγώ έμενα Βέλγιο. Σου λέει τώρα ο Έλληνας τι να μας πει τώρα για ring. Πού να ξέρει. Ξαφνικά βγαίνω με τον Flex που στη σωματοφυλακή δεν περίμενε την επαφή. Έφυγε, μπαμ. Θυμάμαι το σενάριο του τερματοφύλακα. Έκανα εγώ τον τερματοφύλακα και ο απέναντι βαρούσε πέναλτι και μετά έρχονταν για επαφή. Και έφυγε πριν το. Και πήραμε το πρώτο κύπελλο εκεί, ναι. Ένα πράσινο. Και έχεις τρέξει και σε αρκετά παγκόσμια. Ναι. Η πρώτη σου συμμετοχή σε παγκόσμια? Μετά από εκεί η πρώτη συμμετοχή ήταν την ίδια χρονιά στην Πορτογαλία, στο Κασκάι. Το 2006 ας το πούμε. Ναι, 2006. Στην κατηγορία 1. Πάλι ένα, ναι. Πώς πήγες εκεί? Εκεί δεν θυμάμαι τη βαθμολογία, νομίζω οριακά ήμουνα στα 160 εκεί. Νομίζω ότι πέρασα, αλλά δεν. Σαν εμπειρία, πώς ήταν το παγκόσμιο τότε? Ωραία, πολλές γνωριμίες. Σαν κλίμα? Καλό κλίμα. Θέλω να πω ότι γενικά σε όλα τα σπορ, αλλά και στο motoring, λόγω των ανθρωπίνων σχέσεων, το κλίμα αλλάζει. Δεν μπορώ να εκφέρω στο 100% του. Εμένα ήταν καλό γιατί ήταν πρώτη φορά που πήγα. Ναι. Όπως και ένας καινούριος άμα θα έρθει σε ένα FMBB θα πει δεν ξέρει πλέον τώρα που τους ξέρω. Τα εσωτερικά δεν τα ξέρεις. Και στο κάτω-κάτω δεν σε νοιάζουν φορές. Αλλά ήταν ωραία. Ο σκύλος βέβαια εκεί μπορεί να έπαιζε κατηγορία 1. Αλλά το βαθμός δυσκολίας ήταν πιο ανεβασμένος. Ναι. Αρκετά. Και από τότε έχεις λάβει μέρος σε πόσα παγκόσμια? Συμπεριλαμβανομένου και της FCI και του FMBB.
Δεν θυμάμαι. Χοντρικά. 5, 7, 10, δεν θυμάμαι. Αρκετά. Από το 6, 7. Ναι, εκεί μετά ακολουθούσε. Δεν πήγαινα σε τοπικό. Η χρονιά που είχατε παίξει πολύ καλά, που είχατε κατεβάσει 2-3 κιλούς, πότε ήταν? Η χρονιά ήταν. Το 13. Σε ποια κατηγορία? Στο 1. Στο 1. Κατέβηκαν 3 κιλοί. Το 2000 πότε? Πρέπει να ήταν πιο πριν. Το 10. Πες να ήταν το 10. Ναι. Ήταν ακόμα νέος ο Flex. Ναι. Και τι είχατε κατεβάσει τότε? Εκεί κατέβηκαν τα 3 αδέρφια. Εσύ με το Flex. Ρόκι, Κώστας, Flex και ο Dick. Ο Dick βέβαια κατέβηκε με συνάδελφο, εκπαιδευτή. Με τον κύριο Βεράνη. Ναι. Και πώς είχατε πάει τότε σαν ομάδα? Προπονηθήκαμε, βέβαια ήταν λίγο της τελευταίας στιγμής όσον αφορά την προετοιμασία. Δεν ήταν όπως θα έπρεπε, αλλά λέμε εντάξει, αυτό μπορέσαμε να κάνουμε. Δουλέψαμε με τον συνάδελφο. Πού ήταν αυτό, σε ποια... Στη Σλοβενία ήταν. Εκεί πήγαν ωραία τα σκυλιά γιατί... Στο Νάσο παίζανε όλα, έτσι. Στο Νάσο παίζανε όλα και όλα φέρανε κοντινές βαθμολογίες. Τρίτος βγήκε ο Ρόκι, τρίτος, τέταρτος, πέμπτος ο Βασίλης. Κατά σειρά. Περάσαν όλη την εξέταση. Ναι. Και είχατε πάρει τότε και ένα βραβείο καλύτερου grip. Το βραβείο το είχε πάρει ο Κώστας. Άλλη χρονιά ή την ως ίδια? εντυπωσιακού σκύλου ήταν το 2008. Πιο νωρίς. Ναι, πιο νωρίς. Το 2008. Που ξαφνιαστήκαμε. Δεν είχαμε πάρει καλές βαθμολογίες. Και οι δύο, αρκετά λάθη. Θυμάμαι παίζαμε στο 2. Ναι, έρευνα, ναι, στο 2 παίζαμε τότε. Το 2008 παίζαμε στο 2. Βαθμολογίες ήταν, νομίζω δεν είχαμε περάσει. Και ξαφνικά ακούμε Κωνσταντίνος Χέρμης, Γκρίς. Ναι. Τι έγινε τώρα? Με χαμηλή βαθμολογία μας δίνουν επάθλουτη. Κατάλαβα. Να πούμε ότι εσύ διατηρείς και ένα εκτροφείο βέλγικων μαλινόα. Ναι, ένα μικρό εκτροφείο. Η ονομασία είναι? Μαύρη με άνδρος, στα ελληνικά. Στα γαλλικά? Στα γαλλικά είναι La Méandre Noire. Και τώρα χοντρικά πόσες γένες έχεις στο ιστορικό σου? Γένες, όχι πολλές. Δηλαδή στα τόσα έτη, 1, 2, 3, 4 με 5 ήταν. 4 με 5. Ναι. Και γενικά οι γραμμές σου είναι βέλγικο... γαλλικές? Βέλγιο περισσότερο. Βέλγιο. Ναι. Και σε αυτές τις γραμμές τι σ' αρέσει και τις επιλέγεις? Μπορώ να πω δεν τις επέλεξα, ήρθαν. Ναι. Δηλαδή, τις κυρίες καλά και τον Μπάκο ας πούμε, ναι, και τον Μπάκο μετά, τώρα πάνω σε αυτό μπορώ να πω ότι ας πούμε όταν πήρα τον Μπάκο, η αλήθεια είναι ότι πήγα ξαφνικά γιατί με σύστησε ο Ζωμαρί έναν εκτροφέα. Μου λέει ο τάδε έχει κουτάβια και μπορώ να σου πάω και από εδώ και παραπέρα. Εγώ τώρα είχα τα λεφτά στο χέρι και εγώ μου να πάω στον... Ο εκτροφέας ήταν ένας κτηνοτρόφος. Είχε μονάδα μαγελάδες και από εκεί δηλαδή ήρθε ο σκύλος. Μικρός εκτροφέας, χομπίστας, αθλητής πολύ στο NDBK. Οπότε γινόντας σε Ελλάδα, ξεκινάς το εκπαιδευτήριο, ξεκινάς την ομάδα που ανά τα χρόνια έχουν αλλάξει τα μέλη, φαντάζομαι αρκετές φορές. Ναι. Αυτή τη στιγμή πόσα μέλη έχεις στην ομάδα σου? 7. Πολύ. 7 άτομα. 7 άτομα. Και αυτό σημαίνει ότι έχεις την πολυπληθέστερη ομάδα στην Ελλάδα προς το παρόν. Πώς θεωρείς ότι έχει γίνει αυτό, δηλαδή σε μια χώρα στην οποία δεν υπάρχει κοινολογική παιδεία ιδιαίτερα και ιδιαίτερα στην επαρχία, δηλαδή αν δούμε ότι στην Αθήνα τα κλαμπ έχουν πολύ λιγότερα μέλη από όσα έχεις εσύ, πού οφείλεται αυτό θεωρείς? Δηλαδή πώς οθείς τον κόσμο να ασχοληθεί με το μόντιορινγκ εδώ? Η όθηση πιστεύω έχει να κάνει ας πούμε το ότι αγαπάς αυτό που κάνεις, το εκπέμπει όλη αυτή η ενέργεια τέλος πάντων προς τα έξω. Σίγουρα αυτοί που σε πλησιάζουν δεν πιστεύω ότι πρέπει να τους πείσεις, πρέπει να δουν δουλειά σου, το ότι είσαι σοβαρός, ασχολείσαι,
Έχεις κάνει ένα ωραίο χώρο, έχεις τους αγώνες. Να εμπνευστούν ουσιαστικά από τη δουλειά σου. Και πιστεύω δηλαδή τα άτομα αυτά είπαν ότι μπορούμε, και το ότι είμαι συνεργάσιμος, σίγουρα μετράει και ο χαρακτήρας που έχω, στο ότι τους άρεσε, μείνανε, έχουν να πάρουν γνώση, να δουλέψουν, όρεξη. Σίγουρα περάσαν άτομα, φύγανε. Και αυτή τη στιγμή ναι, είναι ωραία η ομάδα, το πνεύμα, συνεργαζόμαστε καλά. Μπορώ να πω ας πούμε ότι ο ένας από αυτούς είναι και ενεργός αστυνομικός με σκύλο, ο οποίος και με το υπηρεσιακό του ασχολείται, πολύ σοβαρός, ο Βαγγέλης. Και μπράβο που ναι, και πάει πολύ καλά. Μαζί με τη δική σου ομάδα, στην Ελλάδα έχουμε πόσες ομάδες? Έχουμε, ξεκινώντας από νότια, έχουμε στην Κρήτη. Στην Κρήτη είναι ο Βλαζουδάκης. Ανεβαίνοντας στη Σπάρτη είναι ο Πουλάκος, ο Δημήτρης Πουλάκος. Ναύπλιο ο Κορολής ο Δημήτρης. Ναι. Αθήνα έχουμε τον Αλέξανδρο τον Αλαφραγκή, τον Διαγκάη, τον Σαμπάνη επίσης. Ο Σαμπάνης επίσης είναι, ναι. Στην Αθήνα. Προς τα πάνω είναι εγώ στη Θεσσαλονίκη και ο Στεργίου. Και ο Στεργίου είναι. Και μετά είναι στη Δράμα εσύ. Και ο Βαγιάτας που είναι στις Σέρρες. Το Βαγιάτας στις Σέρρες. Οπότε αυτό μας κάνει γύρω στα 7 με 10 κλαμπ. Ναι. Αρκετά κλαμπ. Και σαν συμμετοχές, την περασμένη εβδομάδα, στις 26 Μαρτίου, έγινε και ο πολυπληθέστερος αγώνας motoring στην Ελλάδα μέχρι τώρα. Είχαμε γύρω στις 20 συμμετοχές στο Mediterranean Dog Challenge, στο οποίο είναι και βοηθός κατοικών προστασίας. Ναι. Τιμή μου μεν. Τιμή δική μας. Στην Ελλάδα πώς βλέπεις την κατάσταση, το επίπεδο μεταξύ των ανθρώπων, μεταξύ των ομάδων? Σίγουρα υπάρχει ανταγωνισμός και είναι καλό αυτό. Ο καθένας έχει το προσωπικό του το σκύλο του, δουλεύει ανεξαρτήτου ποιότητας, εκπαίδευση κτλ. Προχωράει όσο μπορεί. Σίγουρα πλέον οι επαφές των εκπαιδευτών, όπως και οι δικοί σου ή και των άλλων παικτών, έχουν και με εξωτερικό πλέον, και αυτό είναι βοήθεια, γιατί θα πάει κάποιος Βέλγιο, Γαλλία, θα πάρει γνώση, θα δουλέψει, θα γυρίσει πίσω, θα τη βάλει σε εφαρμογή, και αυτό φαίνεται όταν θα κατεβείς σε αγώνες. Όπως φέτος έγιναν αρκετοί αγώνες. Βοήθησε πολύ και βέβαια και το κομμάτι ο Κοινοφιλικός Όμιλος Ελλάδος, που πλέον προώθησε, είδε μια σοβαρότητα ατόμων ανά όλη την Ελλάδα και στηρίξανε. Ναι. Και θέσπισε από φέτος και τα προκριματικά και για το FCI, όπως φέτος ξεκίνησε και τα προκριματικά για πρώτη φορά ο Βέλγικος Επιμενικός, το Όμιλος Βέλγικο Επιμενικό Ελλάδος. Με τη νέα διεύθυνση, ναι. Τη νέα διεύθυνση. Οπότε θεωρώ ότι άρχισε να σοβαρεύει και το κριτήριο για να προωθήσουμε τις ομάδες μας στο παγκόσμιο. Ναι. Στο κομμάτι τώρα του decoying, του ερεθιστή, εσύ μου είπες πήρες το δίπλωμά σου πότε? Το 2007. Και από τότε πόσους αγώνες έχεις τρέξει? Έχω τρέξει 3 αγώνες. Όλοι στην Ελλάδα? Όλοι στην Ελλάδα, ναι. Και μου είπες και έναν στο Βέλγιο, αλλά έχεις έναν τραυματισμό. Στο Βέλγιο ήταν, λέει, μισός αγώνας λόγω τραυματισμού, δεν μπορούσα να συνεχίσω τον αγώνα. Βέβαια αυτό ήταν σημαντικό, το ότι θα έπρεπε εκεί να δείξω μια αλφα εικόνα που θα με προωθούσε ακόμα περισσότερο. Δεν έγινε, δυστυχώς. Ίσως γίνει τα επόμενα χρόνια. Σίγουρα θα γίνει, γιατί είσαι και από τους λίγους που έχουν πολύ καλή φόρμα. Φόρμα εννοώ σωματική και τεχνική. Πώς βλέπεις την δουλειά του ερεθιστή, πώς τη βιώνεις? Τι θεωρείς ότι χρειάζεται για να είσαι ένας καλός βοηθός καθηκόντων? Πρέπει να είσαι αθλητής σε πρώτη φάση, σωστή γνώση τεχνική, για να μπορείς να πλάσεις τα σκυλιά. Εκπαιδευτικά οπότε. Εκπαιδευτικά, ναι. Να μπορείς κάποια σκυλιά τα οποία δεν το έχουν, να τους προωθήσεις να μπορούν να επιδύσουν κάποια θέματα που έχουν πάνω στο κομμάτι του αθλήματος. Φυσική κατάσταση.
Και στην ουσία ο βασικών καθηκόντων προστασίας είναι αυτός που παίζει σημαντικό ρόλο στο στήσιμο ενός σκύλου. Ναι. Είναι θεωρείς άξια η αξία του με του ίδιου του χειριστή. Στο άθλημα, όπως ξέρουμε όλοι πλέον, ότι υπάρχει το κομμάτι της βασικής υπακοής με τα εμπόδια, τα οποία τα δουλεύει αυτά ο κυναγωγός μόνος του, αλλά οι βασικοί πόντοι προέρχονται περισσότερο στο κομμάτι του δαγκώματος, της προστασίας, ναι, και εκεί παίζει ρόλο ο ρεθιστής. Ναι. Και είναι ίσως η αξία του ακόμα μεγαλύτερη από του κυναγωγού. Ναι. Στην Ελλάδα έχουμε πιστοποιημένους πλέον αρκετούς ερεθιστές, ναι. Αλλά βλέπω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα επειδή δεν έχουμε αρκετά σκυλιά σε υψηλές κατηγορίες. Δεν μπορούμε αγωνιστικά να πάρουμε εμπειρία ή να δουλέψουμε μέσα στους σκύλους σε ασκήσεις όπως είναι η έρευνα, όπως είναι η συνοδεία, όπως είναι η φύλαξη αντικειμένου. Εντάξει, αυτό λογικό, γιατί είναι σαν να ανεβαίνεις μια σκάλα, πάει σκαλοπάτι. Δηλαδή τώρα βρισκόμαστε στο 3ο-4ο σκαλοπάτι και προχωράμε. Οπότε όσο ανεβαίνει το επίπεδο και οι σκύλοι, θα ανεβαίνει και το επίπεδο των ερεθιστών, ας το πούμε. Κάποια πλάνα για το μέλλον, πώς βλέπεις την κατάσταση? Η εξέλιξη πάει καλά. Όπως και στον τελευταίο αγώνα είχε αρκετές συμμετοχές. Ήρθανε και από εξωτερικό ομάδες. Πλέον παίξανε στο 2, κατηγορία 2-4 σκυλιά, που σημαίνει ότι και όλα ελληνικά, έτσι. Και ήταν ελληνικά, ναι. Εξελίσσεται, πάει πολύ καλά. Δικά σου πλάνα και θα ανέβει. Τα πλάνα είναι σίγουρα να φτάσουν όλα τα παιδιά της ομάδας μου στο 3ο επίπεδο. Να βελτιωθούν όλοι, να γίνουν καλοί, ακόμα καλύτεροι. Θα ήθελα να μας πει κάτι σαν επίλογο. Ναι, θα ήθελα να ευχαριστήσω, ευχαριστώ που γίνεται αυτή η συνέντευξη εκ μέρους σου, γιατί δίνει την ευκαιρία στον κόσμο, ακόμα και για τους εκπαιδευτές ή αθλητές ή τους καινούριους που θα έρθουν, να δουν μια διαφορετική οπτική, το ιστορικό λίγο του αθλήματος, του κυναγωγού, της εκπαίδευσης. Και για μένα είναι πολύ σημαντικό, και αυτή είναι η λογική που ξεκίνησε όλο αυτό το project με τις συνεντεύξεις, έτσι ώστε ο κόσμος, είτε είναι ιδιώτες, είτε είναι επαγγελματίες, είτε είναι αθλητές με τους σκύλους τους, και να έχουν μια ολοκληρωμένη εικόνα από πού ξεκίνησαν κάποια πράγματα, και να έχουν και μια εικόνα του πώς προσεγγίζει το θέμα άθλημα ή το θέμα εκπαίδευσης σκύλου ο κάθε ένας ο οποίος έχει αποδείξει τη δουλειά του μέσα στα χρόνια. Ένα μικρό ιστορικό. Και εγώ ευχαριστώ πολύ που μου έδωσε την ευκαιρία να κουβεντιάσουμε. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Επίσης. Και θα τα πούμε στους αγωνιστικούς όρους. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Surfing, that's all we wanna do.